ζωή δεν μετριέται σε χρόνια. Δεν μετριέται με την ώρα. Μετριέται σε τώρα. Σε εδώ και τώρα. Τώρα βλέπω τέχνη. Αγγίζω τέχνη. Βιώνω τέχνη. Τώρα γεύομαι κάτι φίνο. Κάτι απολαυστικό. Μπουκιά τη μπουκιά. Γουλιά τη γουλιά. Τώρα ταξιδεύω. Κύμα το κύμα. Οι ατέλειωτες θάλασσες ανοίγονται μπροστά μου. Σύννεφο το σύννεφο. Τα φτερά μου ανοιχτά και πετάω. Τώρα κάνω δική μου τη γη. Μέτρο το μέτρο. Βγάζω ρίζες και στέκομαι. Ο κόσμος όλος γίνομαι. Ακόμα και τώρα που μιλάω. Μεγαλώνω. Απλώνομαι. Εξελίσσομαι. Γίνομαι κάθε εμπειρία που έζησα και ζω. Κάθε πίνακας που είδα και με είδε. Κάθε υπέροχη γεύση που απόλαυσα και απολαμβάνω. Κάθε τόπος που αγάπησα και με αγάπησε. Κάθε τώρα μου προστίθεται και φτιάχνει το μετά μου. Δεν το ήξερα αυτό πριν. Εδώ το έμαθα. Στην Έγκελεν Φölkers. Εδώ έμαθα ότι η ζωή έχει χθες και αύριο, αλλά βιώνεται σήμερα. Τώρα. Εδώ και τώρα. Εγώ και τώρα. Μαζί στο τώρα.